Free audio post-production by alphonic.com. Γεια σας, επανέρχομαι στο δεύτερο μέρος της παρουσίασης που έχω ξεκινήσει στο προηγούμενο επεισόδιο για τη σειρά Κωνσταντίνου και Ελένης. Επανέρχομαι γιατί θέλω να προσθέσω κάποια πράγματα και κατά κάποιο τρόπο θα μπορούσα να πω ότι αναθεωρώ όσον αφορά στο ότι δεν έχω κάποιο σχόλιο να κάνω για κάποιον από τους υπόλοιπους χαρακτήρες εκτός από το χαρακτήρα της Ματίνας. Απλά θέλω να διευκρινίσω ότι αυτό που εννοούσα είναι ότι δεν ξέρω κατά πόσο αυτό που εγώ θέλω να πω ήταν στις προθέσεις των συγγραφέων σε σχέση με το ρόλο της Ματίνας, που προφανέστατα υπήρχε αυτή η πρόθεση των σεναριογράφων να βγει αυτός ο ρόλος με τον τρόπο που βγήκε και να περάσει κάποια μηνύματα. Σε αυτό το επεισόδιο, σε αυτό το μέρος, θα μιλήσω για το χαρακτήρα του Κωνσταντίνου. Του Κωνσταντίνου Κατακοζουνίου, του καθηγητή βυζαντινολογίας, όπως παρουσιάζεται εδώ, σε αυτή τη σειρά. Γιατί αυτός ο χαρακτήρας έχει κάτι ιδιαίτερο για εμένα. Δεν ξέρω αν αυτό ήταν στις προθέσεις των σεναριογράφων. Δεν νομίζω ότι ήταν έτσι φτιαγμένος για να μιλήσει γι' αυτό. Όμως, το πολύ ενδιαφέρον με αυτό το χαρακτήρα είναι ότι μας δίνει την ευκαιρία να συζητήσουμε κάτι πάρα πολύ διαδεδομένο, κάτι πάρα πολύ οικείο, θα μπορούσαμε να πούμε, ως κατάσταση. Και αυτό δεν είναι άλλο από το γεγονός ότι ο Κωνσταντίνος ενσαρκώνει ούτε λίγο ούτε πολύ το σύγχρονο τύπο ανθρώπου, ο οποίος τείνει να έχει την τάση, δηλαδή, να καλλιεργεί μία πλευρά του εαυτού του. Πολλές φορές στο έπακρο. Δηλαδή, τι εννοώ. Πόσες φορές όλοι μας δεν επικεντρωθήκαμε, δεν πέσαμε με τα μούτρα, θα λέγαμε, σε ένα στόχο και αφήσαμε όλα τα άλλα. Και ξεχάσαμε όλα τα άλλα που είχαμε να κάνουμε ή που θα μπορούσαμε να κάνουμε παράλληλα. Και ενδεχομένως που θα έπρεπε και να κάνουμε, γιατί ο χρόνος κυλάει, φεύγει, χάνεται. Παράδειγμα, όλοι μας, αν όχι όλοι μας, πολλοί από εμάς διαβάσαμε κάποια στιγμή για να βγούμε στο πανεπιστήμιο. Και αργότερα είχαμε εξετάσει στο πανεπιστήμιο. Πόσες φορές δεν αφήσαμε πολλά πράγματα από τη ζωή μας για να πέσουμε με τα μούτρα στο διάβασμα. Είναι μια προβληματική κατάσταση. Γιατί το αποτέλεσμα δεν
θα αλλάξει δραματικά. Αν επικεντρωθείς με τόση μανία σε κάτι. Αν είσαι καλός, είσαι καλός. Δηλαδή μπορείς να διαβάσεις και δεν χρειάζεται να καταλήξεις στο νοσοκομείο για να γράψεις καλά στις εξετάσεις. Μπορείς να διαβάσεις και παράλληλα ένα Σάββατο βράδυ να βγεις μια ώρα έξω ή την Κυριακή να πας σε ένα γάμο που είσαι καλεσμένος, ενός συγγενή, ενός φίλου και προσκλήθηκες και βρήκες ως δικαιολογία το ότι είχες διάβασμα για να μην πας. Ή όντως θεωρούσες εκείνη τη στιγμή ότι το διάβασμα είναι τόσο σημαντικό για σένα και δεν μπορείς να πας. Εδώ ο Κωνσταντίνος μας θυμίζει αυτό. Μου θυμίζει εμένα. Τουλάχιστον αυτή την κατάσταση, αυτό το τύπο ανθρώπου είναι ο οποίος είναι πολύ διαδεδομένος στη σύγχρονη εποχή. Είναι ίσως έτσι δομημένη είναι αυτή η κουλτούρα του να εξελίσσεσαι σε μονόπλευρα, μονοθεματικά. Και στο τέλος σκέφτεσαι και κάπως εντός εισαγωγικών ή εκτός εισαγωγικών πονηρά και λες μήπως αυτός είναι ο στόχος, να μην καλλιεργείσαι πολύπλευρα. Δηλαδή να γίνεσαι πολύ καλός στη δουλειά σου, αλλά να μην είσαι πολύ καλός στην οικογένειά της. Να είσαι πολύ καλός στις εξετάσεις, στα μαθήματά σου, αλλά να μην είσαι καλός σε κάποιο άθλημα. Να είσαι σε ένα πράγμα καλός. Που δεν είναι κακό να είσαι καλός σε ένα πράγμα φυσικά, αλλά ο άνθρωπος είναι ένα πλάσμα το οποίο δεν μπορεί να επιβιώσει. Όπως δεν μπορεί να επιβιώσει, αλλά δεν μπορεί να είναι ευτυχισμένος κάνοντας ένα μόνο πράγμα. Δουλεύοντας από το πρωί στο βράδυ και στο τέλος, ωραία, είναι πολύ καλός στη δουλειά του και μετά. Αυτό βλέπουμε στο Κωνσταντίνο. Είναι ένας πάρα πολύ καλός ερευνητής, πάρα πολύ καλός καθηγητής, προφανώς. Όλη μέρα είναι στο πανεπιστήμιο. Όταν πολλοί συναδελφοί του ξέρουμε ότι δεν πατάνε καν. Στην πραγματικότητα δηλαδή. Αλλά από εκεί και πέρα δεν έχει ζήσει. Δεν έχει ιδέα για το πώς είναι η ζωή. Δεν έχει φίλους. Πέρα από τον Μάνθο, ο οποίος ουσιαστικά τον ανέχεται γιατί είναι ένας παιδικός του φίλος. Δεν έχει σχέση. Χωρίς να σημαίνει ότι αυτό είναι κάτι κακό, αλλά δεν είναι αυτός στον οποίο μπορεί να το δείξει και να πεις αυτός είναι ένας άνθρωπος ολοκληρωμένος. Δεν είναι ο ολοκληρωμένος άνθρωπος της σύγχρονης εποχής ο Κωνσταντίνος. Και αυτό είναι που με απασχόλησε αυτό το χαρακτήρα. Ειδικά τώρα που κάνω αυτό το review και το ξανασκέφτομαι. Και νομίζω ότι βγαίνουν πολλά γόνιμα συμπεράσματα από την ανάλυση αυτού του χαρακτήρα, που φυσικά δεν μπορεί να γίνει σε 10 λεπτά, αλλά είναι μια καλή αφορμή να πούμε εδώ ότι αυτός ο χαρακτήρας έχει να μας δώσει
αρκετά στοιχεία για μια επόμενη συζήτηση. Free audio post-production by alphonic.com.